Απλά τρέμανε το εαμικό κίνημα, τρέμανε το εαμικό κίνημα και τρέμανε την εκδικήτρα οργή του λαού. Γιατί πώς θα το κάνουμε? Όταν είσαι ταυτισμένος με την κουμαντατούρ, είτε λόγω θέσης και αντίληψης όπως οι φασίστες, είτε λόγω ιδεολογίας όπως οι τροσκιστές, λογικό είναι το κίνημα να σε αντιμετωπίζει ως πράκτορα της κουμαντατούρ. Τα παίρνεις, δεν τα παίρνεις. Εντάξει, και όταν πέθαινε ο κόσμος στους δρόμους εκείνη την εποχή γράφοντας ένα σύνθημα ΕΑΜ, ελευθερία ή λαοκρατία, αυτός που τον κατέδιδε από τα τροσκιστικά έντυπα λέγοντας ότι για την χθεσινή απαράδεκτη πώς το λένε, το γράψιμο των χθεσινών συνθημάτων που έγινε στην πλατεία μερικές πλατεία γάμων την εποχή εκείνη, την ευθύνη την έχει ο τοπικός πυρήνας του ΕΑΜ, ο οποίος έχει γιάφκα στην τάδε οδό στην πλατεία αγάμων, και μετά έρχεται η κομμεντατούρ και τους πιάνει όλους, εκτελεί τους μισούς και τους άλλους τους στέλνει εκεί που τους στέλνει. Με τους τροσκιστές αυτούς δεν λύνεις το θέμα ιδεολογικά, το λύνεις με τα όπλα, ή μάλλον με την όπλα. Και ναι, βεβαίως κάποιοι ήταν αθώοι, βεβαίως, αλλά σε συνθήκες ένοπλης σύγκρουσης του λαού θα καούν και χλωρά. Δεν γίνεται διαφορετικά. Εάν έχεις ηγέτες και αντίληψη καταδότη, είσαι καταδότης. Τι να το κάνουμε το άλλο? Χωρίς να υποστηρίζω, και πρέπει να ξεκαθαρίσουμε, ότι πολλοί τροσκιστές βρεθήκαν στις γραμμές του ΕΑΜ και δώσαν τη μάχη. Από τις γραμμές του ΕΑΜ. Δεν είναι όλοι οι τροσκιστές προδότες και καθήκια του Κερατά και τη ρήμη του Μανιαδάκη και της Κομμαντατούρ. Εντάξει. Αλλά παρεμπιπτόντως, ο πρώτος που τους είπε προδότες δεν ήταν κανένας άλλος παρά ο Τρότσκι. Και τους έλεγε προδότες για αυτό ακριβώς το λόγο, το ότι δεν συμμετείχαν στο αντιστασιακό κίνημα ενάντια στο φασισμό. Δεν αναδείκνυαν το ζήτημα του φασισμού ως κυρίαρχο. Ο ίδιος ο Τρότσκι. Και λέει δύο πράγματα είσαστε. Ή είσαστε προδότες, ή τόσο ηλίθιοι που αυτός ο βαθμός ηλιθιότητας ισοδυναμεί με προδοσία. Έτσι τους είχε πει ο ίδιος ο Τρότσκι. Γι' αυτό και διασπάστηκε η Τέταρτη Διεθνής και ένα μεγάλο κομμάτι κατήγγειλε και τον Τρότσκι τον ίδιο, λίγο πριν δολοφονηθεί και τον έκανε άγιο εικόνισμα μετά, ζητώντας να τον καταγγείλει επίσημα η οργάνωση ως πράκτορα σταλινικό, τον Τρότσκι. Ναι, και ότι έπαθε γεροντική άνοια στα τελευταία του. Βεβαίως μετά τους έκανε μεγάλη εξυπηρέτηση ο ίδιος ο Στάλιν, δολοφονώντας τον Τρότσκι, και έτσι τον έκαναν άγιο εικόνισμα που προσκυνώντας τον μπορούσαν να υπηρετούν την Κομμαντατούρ και τους κατακτητές. Αυτοί ήταν οι τροσκιστές, λοιπόν, της εποχής εκείνης. Λοιπόν, αυτοί που συνεχίζουν και σήμερα να μας το παίζουν υπεράνω και ότι δίνουν τον αγώνα. Νταβανέλο speaking. Αυτός με αυτές τις προδιαγραφές ιδεολογίας θα μας πει σήμερα ότι θα τα βάλει και θα οργανώσει το λαϊκό κίνημα. Πότε το κάνανε αυτό? Σε ποια ιστορική περίοδο? Πότε δείξανε τη διαδιάθεση αυτοί οι τύποι? Αφού κάθε φορά που συσπυρωνόταν ο λαός γύρω από δημοκρατικά εθνικά προοδευτικά ρεύματα, αυτοί απέναντι μόνοι τους, πώς να το πούμε, όπως ήταν στους Monty Pythons, ναι. Που έβριζαν και το επανθατικό λαϊκό μέτωπο της εγώ, λέγει με Θανάση, και τους τροσκιστές λέει αυτός μόνοι τους τελείως, οι οποίοι βεβαίως στο όνομα της επανάστασης και του σοσιαλισμού έπρεπε σόν και καλά να βάλουν πλάτη στην καθεστική τάξη πραγμάτων, στον ιμπεριαλισμό, στην άρχουσα τάξη. Επειδή τώρα λέμε, και γι' αυτό λέω, τους έχουμε ζήσει χρόνια, δεκαετίες, τους έχουμε δει και απ' έξω και από μέσα και όλα αυτά, να ξέρουμε ποιοι είναι και γιατί δεν πρόκειται να ανασάνει το κίνημα, αν δεν τους ξεμπερδέψουμε όλους αυτούς. Γι' αυτό και δεν έχουν ούτε αίσθηση δημοκρατίας. Γι' αυτό και πάνε και μιλάνε μόνοι τους και έχουν πρόβατα από κάτω. Έρχεται ο Κοσμάκης με τη λαχτάρα κτλ. Έχουν πρόβατα από κάτω.
Μιλάνε μόνο οι στρούκτορες. Τι να ζήτη το σχιστές το ίδιο πράγμα. Η λογική της οργάνωσης ακριβώς η ίδια. Ο ιστρούκτορας. Και ξέρεις, δεν έχει καμία σημασία αν είναι 100 ή 200. Οι 100, γιατί 200 δεν τους έχω προλάβει. Δεν θυμάμαι, δεν έχω δει ότι σκιστική οργάνωση στην Ελλάδα με 200. 100 ναι. Μέχρι εκεί φτάνει το θέμα. Μετά αρχίζει και η αντίστροφη μέτρηση. Ξέρεις, οι οποίοι οι 99 πληρώνουν τον έναν ιστρούκτορα. Του δίνουν το μισθό κιόλας. Λασαλικού τύπου αντίληψη και πράξη που τη συχαινόταν ο Κάρολος και γι' αυτό δεν ήθελε και καμία σχέση με το Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα όταν ιδρύθηκε, γιατί με αυτούς τους λασαλικούς, οι τοσκιστές της εποχής δηλαδή, δεν ήθελε με τίποτα να έχει καμία σχέση. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι είναι ποτέ δυνατόν, γι' αυτό λέω, δεν θέλουν πολιτικό διάλογο. Άντε τώρα να βρεθεί σε πολιτικό διάλογο. Μια φορά βρέθηκα το 1999 στο Espace Marx να αναμετρούνται μέσα σε θεωρητικά ζητήματα. Τι είναι παγκοσμιοποίηση και τέτοια πράγματα. Και ο άλλος λύσαξε να ανακαλεί εκεί σε βοήθεια το ακροατήριο επειδή δεν μπορούσε να βγάλει επιχείρημα. Επιχείρημα. Δεν μπορούσε να διατυπώσει επιχείρημα απέναντι σε αυτό που του έλεγα. Και λύσαγε εκεί πέρα, είχε κινητοποιήσει θεούς και δαίμονες εκεί πέρα, μπας και τον προστατεύσουν από μένα τον κακό, ας πούμε, ο οποίος είχα 5 επιχειρήματα, ας πούμε, καλύτερα από δάφτονα. Δηλαδή είναι τρομερό, ας πούμε. Το 99 τώρα. Και πού? Σε ένα φοιτητικό αμφιθέατρο. Σιγά τα ουά. Ποιος θυμάται τώρα Εσπάς Μάρξ και κολοκύθια με τη ρίγανη. Τέτοιοι άνθρωποι, και να μου πείτε για πολιτικό διάλογο. Αυτοί ονειρεύονται αριστερή χούντα στην ΑΕ. Με αυτούς επικεφαλής. Δεν θέλουν δημοκρατία. Δεν ξέρουν τι σημαίνει πολιτικός διάλογος. Να αναμετρηθούμε ρε παιδιά με επιχειρήματα, δεν λέω τίποτα φοβερό. Και ας κερδίσει ο καλύτερος. Αυτός που τέλος πάντων έχει πολιτικά επιχειρήματα.